Επιστροφή στην Αλλιώξη, προσκεκλημένος μας σήμερα ο Ανδρέας Λοβέρδος, ανεξάρτητος βουλευτής και πρώην υπουργός. Κύριε Λοβέρδο, διάβαζα στο ενδιαφέρον βιβλίο σας μια πρόταση η οποία με ξένησε. Είναι γνωστό ότι έχετε ταχθεί υπέρ της κατάργησης της κρατικής χρηματοδότησης για τα κόμματα. Αλλά στο βιβλίο λέτε και κάτι παραπάνω. Αναφέρεστε και στη βουλευτική αποζημίωση. Και διατυπώνετε μια πρόταση να υπάρχει επιλογή εάν οι βουλευτές θα παίρνουν την αποζημίωσή τους από το κράτος ή από ιδιώτες. Και μάλιστα, να το διαβάσω έτσι όπως το λέτε συγκεκριμένα, αναφέρεστε στην χρηματοδότηση η οποία θα οργανώνεται με τη δημιουργία ενός ιδιόρυθμου σωματείου το οποίο συμπεριλαμβάνει τους χρηματοδότες κατά το ποσό της επιλογής τους. Δηλαδή, προτείνεται εν μέρει και κατάργηση της βουλευτικής αποζημίωσης για κάποιους που θα το επιλέξουν. Αν αυτό δεν θεωρηθεί αντίθετο με την θεσμική ιδιότητα της Βουλής, ναι. Ναι. Γιατί δεν ανέχομαι να με ρωτάει ένας πολίτης πόσα παίρνεις. Το θεωρώ ότι το πιο προσβλητικό για μένα. Και επειδή από την πρώτη στιγμή που άρχισε να συζητιέται από το 2000 που εγώ έγινα βουλευτής, τι θα γίνει, ασυμβίβαστα κτλ., δεν ήθελα να μπαίνω και στο διάλογο. Αυτό ντρεπόμουν. Δηλαδή, η ιδιωτική χρηματοδότηση έχει βέβαια και αυτή τα μειονεκτήματά της. Θα σου πούνε για διαπλοκή, για οτιδήποτε για τα άλλα. Στην Αμερική όμως που είναι ο κανόνας για όποιον το θέλει, ξέρει ο άλλος με ποιον έχει να κάνει. Ο Κωτάκης είναι φίλος των Ελλήνων, λένε στην Αμερική. Θα το ξέρεις αυτό. Ο Λοβέρδος δεν είναι φίλος, είναι φίλος των Αρμενίων. Γιατί το λόμπι το αρμενικό τον ενισχύει. Είναι όλα γνωστά. Ή τον ενίσχυσε η τάδε βιομηχανία. Και το σχέδιο νόμου που ήρθε στη Βουλή το είχε υποσχεθεί πριν εκλεγεί. Έτσι. Ανοιχτά χαρτιά. Η προσβολή χρωστάτε, κύριε, 250 εκατομμύρια σαν κόμμα. Το λέει η Χρυσή Αυγή. Θέλω να σας πω χωρίς παροπίδες, συμφωνώ με αυτά που λέει εν προκειμένου. Λέει η Χρυσή Αυγή ότι χρωστάτε 250 εκατομμύρια εκεί, τα κόμματα εσείς. Δεν τρέπεστε. Στις τράπεζες. Ναι, που γυρίζετε να μας λέτε κτλ. Προεξοφλείτε επιχορηγήσεις του 2015 και του 2016 και του 2017. Προεξοφλείτε επιχορηγήσεις και μετά από εκλογές. Πώς είναι σίγουρο ότι θα πάρετε το ίδιο ποσοστό? Είναι σωστό επιχείρημα αυτό. Γι' αυτό λέω. Να υπάρχει δικαίωμα, όχι υποχρέωση. Σωστά. Δικαίωμα. Να μην δέχομαι την κρατική χρηματοδότηση. Και να αναζητώ ιδιώτες χρηματοδότες ακόμα και για τις λειτουργικές διαστάσεις της αποζημίωσης του βουλευτή. Ή δικαίωμα, όπως το είπατε, να μην δέχομαι τη βουλευτική αποζημίωση, αλλά να δέχομαι ένα σωματείο. Κάποιος πρέπει να ζήσει όμως. Ναι, σαφώς. Κάποιος πρέπει να ζήσει. Το οποίο θα με μισθοδοτεί το σωματείο. Το οποίο από εκεί θα παίρνω τα προστοζήν και θα ξέρεις τι είναι αυτό που εγώ. Πώς να πω, κάθε μήνα καταναλώνω. Ναι, είναι μια εντυπωσιακή πρόταση, ομολογώ. Έχει και τα συν και τα πλήν της. Ξεμπλοκάρουμε όμως. Αν ο άλλος μου λέει, με ιδιώτες. Ρε φίλε, ή από το κράτος ή από ιδιώτες. Ποιος? Δεν υπάρχει η θεότητα να σε πληρώνει. Το ένα θέμα που ξέρετε που θίγει. Πάρουμε μια απόφαση. Ένα θέμα που θίγει ο κόσμος είναι πόσα παίρνετε, και βεβαίως τα προηγούμενα χρόνια δεν το έφυγε όσα τα πράγματα πηγαίνουν σχετικά καλά. Τα άλλα ζητήματα που θίγει είναι πόσοι είστε. Το έθετε. Ναι. Θυμάστε. Το έθετε, αλλά όχι με αυτή την ένταση όμως. Όχι με αυτή την ένταση. Εντάξει, ναι, όχι με αυτή την ένταση. Όχι και με τέτοιο μίσος. Σωστά. Και το άλλο ζήτημα. Παίρνει 700 ευρώ. Τα δικά σου του φαίνονται πάρα πολλά. Και δεν σκέφτεται ότι εσύ αυτά τα θες για βενζίνη, γιατί πάσα κάθε μέρα στην Αρκαδία ή κάθε μέρα στην Αχαΐα ή κάθε μέρα αυτό. Ή για να γυρίσεις στην Αθήνα. Θες, ας πούμε, ξέρω εγώ, περίπου 2 με 2.500 το μήνα. Δεν το σκέφτεται. Ή ότι τα 1.000 ευρώ πάνε στο γραφείο σου. Ναι, γιατί σας έχει το μυαλό σαν δημόσιο λειτουργό. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Σου λέει δική σου επιλογή ήταν. Ακριβώς. Το άλλο πράγμα το οποίο έχει στο μυαλό του κόσμου είναι πόσοι είστε και κάθε πόσο πατάτε στη Βουλή. Το πόσοι είστε έχει σχέση με τον αριθμό των βουλευτών. Ξέρετε ότι υπάρχει αυτή η συζήτηση 200 ή 300. Και για το κάθε πότε πάτε έχει σχέση με το γεγονός ότι η Βουλή πολλές φορές ψηφίζει με παρόντα ένα βουλευτή. Περνάνε νομοσχέδια, όχι τώρα, αυτές τις μέρες, γιατί είναι έντονη και με πυκνές πολιτικές εξελίξεις, αλλά τουλάχιστον στο παρελθόν. Ένας βουλευτής το βράδυ έλεγε ότι εκφράζει όλη την πλειοψηφία και με τα χασμουριτά περνούσαν νομοσχέδια τη νύχτα. Παρότι η Βουλή. Καταρχάς δεν συμφωνώ με τους 200. Δεν συμφωνεί. Όχι, θέλω να είναι περισσότερη εκπροσώπηση. Πιστεύω ότι εκπροσωπούμε περισσότερα στρώματα του ελληνικού λαού είναι καλύτερο. Κάθε φωνή στη Βουλή είναι και μια φωνή αντιπροσώπου. Αλλά και απ' την άλλη δεν είναι και μεγάλη η δαπάνη η δημοσιονομική, έτσι. Αλλά συμφωνώ με αυτό που λέτε το άλλο και που λέει και ο κόσμος. Άδεια Βουλή. Παρότι έχεις δουλειά σε επιτροπές, και αυτό σωστό είναι. Ή πρέπει να δεις αντιπροσωπείες, ή πρέπει να δεις συνδικάτα, ή πρέπει να δεις. Έχεις και άλλες δουλειές δηλαδή. Δεν γίνεται να ψηφίζεις χωρίς υποχρεωτική παρουσία μέσα στο σώμα.
ενός ποσοστού βουλευτών. Και το προτείνω για την αναθεώρηση του συντάγματος αυτό. Δεν γίνεται, κύριε Κοτάκη. Ένας βουλευτής και μένει και ένας από την αντιπολίτευση για να φωνάξει το κατά πλειοψηφία να μην θεωρηθεί ότι πέρασε το σχέδιο νόμου ομόφωνα. Δεν είναι πράγματα αυτά. Τώρα εσείς εκλέγεστε με σταυρό και επιτυχώς από το 2000. Τελευταία αναμέτρηση πήρατε 45.000 σταυρούς, αν θυμάμαι καλά. Ανέβασα, παρότι ήμουν στο Υπουργείο Υγείας και στο Υπουργείο Εργασίας, 12 με 14% το ποσοστό μου. Το ποσοστό, ναι, επί 42 υποψηφίων. Επί 42 υποψηφίων. Το ερώτημα είναι. Με τετρασταυρία όσοι και στην πρώτη Αθηνών και στην πρώτη Θεσσαλονίκη, ναι. Ενώ στη Β' Αθηνών είμαστε 42 ή 44 υποψήφιοι. Μήπως, αυτό που θα πω είναι οξύμορο, μήπως ο σταυρός συνδέεται και με πάρα πολλές αμαρτίες, ναι, του πολιτικού συστήματος? Με τα πελατειακά, ναι, συνδέεται. Και επίσης στις μεγάλες περιφέρειες, αν δεν είσαι ένας άνθρωπος, ας πούμε, που περπατάει πολύ ή που τα μίντια τον δέχονται, έχεις θέμα. Και πρέπει να αναπληρώσεις τη μειονεξία σου με χρήματα. Το 2000 εγώ, ως συνταγματολόγος, ήμουν επιθυμητός από τα μίντια. Μόλις κατέβηκα υποψήφιος, κοπήκαν τα μίντια. Έτσι. Αλλά όχι όλα. Δηλαδή, ας πούμε, θυμάμαι τότε το κανάλι 5 του κυρίου Κουρί, εκεί δούλευε η Νανά Παλετσάκη που ήταν μαθήτριά μου, με καλούσε σχεδόν κάθε εβδομάδα, κύριε Κοτάκη. Και αυτό, παρότι δεν ήταν ένα μεγάλο κανάλι, είχε διεισδυτικότητα. Θέλω να πω ότι οι μεγάλες περιφέρειες, οι πολύ μεγάλες, δεν είναι καλό. Και αν δεν έχεις, ας πούμε, την πρόσβαση στα μίντια, τον κύριο Κουρί δεν τον είχα δει ποτέ στη ζωή μου. Να έχετε υπόψη. Δεν τον είχα δει πώς είναι. Δεν τον ήξερα τον άνθρωπο. Δεν υπάρχει περίπτωση σε πολύ πολύ μεγάλη περιφέρεια να επιβιώσεις. Ιδάλλως πρέπει να ρίξεις χρήματα. Αν δεν έχεις περπάτημα, εγώ πήγαινα λαϊκές, πήγαινα παντού. Έτσι. Αλλά είχα και την προσβασιμότητα στα μίντια. Αν δεν το έχεις αυτό, στην πολύ μεγάλη περιφέρεια θα πρέπει να ξοδέψεις πάρα πολλά χρήματα. Άρα δεν είναι καλό. Άρα λίστα. Απ' την άλλη, η λίστα με την Ελλάδα των μη δημοκρατικών κομμάτων είναι ο τύπου ή αρχηγός. Όπως γίνεται με τα επικρατείας και με τις ευρωεκλογές. Ούτε αυτό είναι σωστό. Άρα πρέπει να πάμε κάπως στη μέση. Εγώ προτείνω, όπως είναι η Αχαΐα και η Αιτωλοκαρνανία, αυτού του μεγέθους εκλογικές περιφέρειες σε όλη τη χώρα. Δηλαδή με 9 έδρες, με 10 έδρες, με 12 έδρες, με 15 έδρες το πολύ. Ούτε μικρές ούτε μεγάλες. Ούτε μικρές. Όλες όμως. Όχι και μόνο ιδρυκούλες. Σωστά. Όχι. Γιατί εκεί είναι πρόβλημα. Λένε να πάμε σε μονοεδρικές. Το σέβομαι. Φοβάμαι ότι με το πελατειακό ελληνικό σύστημα, όταν κλειστείς σε μια γειτονιά, τότε θα έχεις την ανάγκη της διαπλοκής με το βενζινάδικο, με το μπουζουξίδικο, με το φούρνο, με το δημοτικό σύμβουλο, με τον αντιδήμαρχο. Θα πρέπει να γυρίζεις από βαφτίσια σε κηδείες, από κηδείες σε γάμους. Έτσι. Έλειψα ποτέ από κοντά σας. Πρέπει να λες. Καλοχαιρέτα. Ναι. Καλοχαιρέτα και ο βουλευτής καλοχαιρέτας. Δεν γίνεται έτσι. Ναι, μπορεί να είναι προτιμότερη διαπλοκή αυτή, από τη μεγάλη διαπλοκή όμως. Ναι, αλλά δεν μπορεί να δουλεύεις μετά. Ναι. Δηλαδή, αν είσαι κάθε μέρα. Και γιατί δεν ήρθες στα 40. Έτσι. Και γιατί δεν ήρθες στα 9 ημέρα. Στο γάμο του παιδιού. Μα άμα αρχίζεις και πηγαίνεις αυτά, δεν υπάρχει χρόνος για τίποτα άλλο. Σωστά. Είσαι ένας πολιτικός της γύρας. Και εμείς χρειαζόμαστε βουλευτές που να μπορούν να ξέρουν τι ψηφίζουν στη Βουλή. Και δεν πολύ έχουμε, κύριε Κοτάκη. Η Βουλή, όταν εγώ μπήκα, είχε αρχίσει να αυξάνει το κύρος της από τα πρόσωπα που έρχονταν. Τώρα αυτό γυρίζει. Και δεν θέλουν να έρχονται στην πολιτική. Ναι. Φοβούνται οι άνθρωποι.